ακριβώς ό,τι διαβάσατε στον τίτλο. Έχει ήδη περάσει 1,5 μήνας από τη θανάσιμη επίθεση του Καρχαρία Τίγρη στην Αίγυπτο. Ο κόσμος όμως εξακολουθεί να ρωτάει και να ανησυχεί. Ακόμα και οι ιστοσελίδες γενικού ενδιαφέροντος συνεχίζουν να κάνουν αναφορές τόσο στο περιστατικό όσο και στον Καρχαρία Τίγρη. Μέχρι και για συνάντηση μαζί του κάνουν λόγο, στην Κρήτη και στην Πελοπόννησο. Τι ισχύει όμως? Θα σας το πάω αρκετά πίσω, γιατί μερικοί μου έχετε αποδείξει με τα σχόλιά σας ότι αν δεν σας το κάνω λιανά δεν τα καταλαβαίνετε. Και όταν λέμε λιανά, πρέπει να εξηγούμε μέχρι και το ότι η Ελλάδα βρέχεται γύρω-γύρω από θάλασσα εκτός από τα βόρεια σύνορά της. Τόσο καλά. Πριν λίγα χρόνια λοιπόν στην Ελλάδα, ελάχιστοι γνώριζαν την ύπαρξη καρχαριών. Κάποιοι ψαράδες, κάποιοι μελετητές και κάποιοι που συνάντησαν καρχαρίες, αλλά όταν το έλεγαν στον κόσμο, τους αποκαλούσαν γραφικούς. Αυτοί ήταν όλοι όσοι γνώριζαν. Φυσικά υπήρχαν και άνθρωποι που έζησαν τραγωδίες, όπως ο Γιώργος Αθανάσινας, που επιβίωσε ελαφρά τραυματισμένος από την επίθεση του Λευκού Καρχαρία στη Βάντα Πιέρη στην Κέρκυρα, που έμειναν μέχρι το τέλος της ζωής τους σιωπηλοί, μη θέλοντας να μιλάνε για τα όσα συνέβησαν. Άλλωστε, μια επίθεση καρχαρία κατασπαράζοντας έναν δικό σου άνθρωπο μπροστά στα μάτια σου, μόνο ψυχολογικά μπορεί να σου αφήσει. Φανταστείτε, είδαμε μόλις ένα βίντεο επίθεσης καρχαρίας σε κάποιον άγνωστο σε εμάς άνθρωπο, κάπου στην Ερυθρά Θάλασσα, και το σοκ ήταν τέτοιο ώστε ο κόσμος να μπαίνει στο νερό στην Ελλάδα και να κοιτάζει δεξιά και αριστερά. Και δεν τα λέμε χωρίς λόγο. Καθημερινά μηνύματα που λαμβάνουμε από τον κόσμο αυτό μας λένε. Το μόνο λοιπόν που ήξερε ο υπόλοιπος κόσμος ήταν η λέξη καρχαριοειδές ή σαπουνάς ή γαλέος. Και για το γαλέο, μπακαλιάρος νόμιζαν ότι είναι. Συνδύαζαν τη σκορδαλιά με το είδος ψαριού και όλα ήταν είδος μπακαλιάρου. Αλλά όταν σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, που βρέχεται από παντού με θάλασσα, στο σχολείο μας μαθαίνουν μόνο για τις μέδουσες και τα χταπόδια στη θάλασσα, είναι λογικό να μην γνωρίζεις τι άλλο κολυμπάει δίπλα σου στο νερό. Αυτά που γνώριζε λοιπόν ο κόσμος ήταν όλα περιτυλιγμένα μια χαρά με την κουκούλα του ακίνδυνου. Μην τυχόν και τρομάξει το κακομαθημένο μας. Από τα χαζοχαρούμενα ρεπορτάζ με δημοσιογράφους που χαζογελώντας μιλούσαν για ακίνδυνους καρχαρίες, δείχνοντας κάποιον μάκο ή κάποιον ογνό λευκό. Ψαρά. Ναι, Νίκο μου, αλλά για να είναι ο μικρούλης κάπου είναι και η μαμά του, να ξέρεις. Να σου θυμίσω, Χρύσα μου, ότι προημερών είχαμε και... Μέχρι σοβαρούς ντεμεκ επιστήμονες που βγαίνανε και κάνανε τους καμπόσους, λέγοντας με ύφος «Επικίνδυνη καρχαρία στην Ελλάδα, αν είναι δυνατόν». Αλλά ποιο είναι το κακομαθημένο μας? Πάτε μια βόλτα στις παραλίες και θα καταλάβετε. Αργότερα ήρθε το ίντερνετ βέβαια και μετά το κανάλι μας στο YouTube. Έτσι σιγά σιγά ήρθαν στο φως όλα όσα έχουν να κάνουν με τους καρχαρίες στα νερά μας. Από τα είδη που ζουν εδώ μέχρι τις επιθέσεις καρχαριών στα ελληνικά νερά. Ναι, τη στιγμή που μιλάμε, όταν διαβάζετε σοβαρό άρθρο που να αφορά τους καρχαρίες, στις πηγές τους τις περισσότερες φορές θα δείτε sharks in Greece. Φυσικά οι απειλές στην αρχή από το κακομαθημένο έπαιρναν και έδιναν. Θα σας βρούμε, θα σας κάνουμε, θα σας ράνουμε. Τι πάτε και λέτε στον κόσμο για καρχαρίες? Είστε τρελοί, θα τρομάξουν και θα διάσουν οι παραλίες μας. Δεν θα έρχονται οι τουρίστες και θα πεινάσουμε. Σε ποιο θα πουλάμε 100 ευρώ μια μερίδα καλαμάρι? Λες και ο κόσμος είναι μια μάζα ηλιθείων. Λες και άμα τους πεις την αλήθεια, με σοβαρή ενημέρωση, με επιχειρήματα και αλήθειες, δεν θα εξοικειωθούν με τους καρχαρίες και με οτιδήποτε κολυμπά στη θάλασσα. Σας πληροφορώ ότι οι συνάνθρωποι σας, μερικά χιλιόμετρα από εκεί που ζείτε εσείς, ζουν κοντά σε λύκους και αρκούδες, βλέποντας συχνά τέτοια ζώα. Τι πιστεύετε, ότι σταμάτησαν να πηγαίνουν στα χωράφια τους και τα μαντριά τους? Ότι περπατάνε στον δρόμο και κοιτάζουν δεξιά-αριστερά, μην τους επιτεθεί κανένα τέρας? Ευτυχώς στην Ελλάδα δεν ζούμε όλοι σε ένα ροζ συννεφάκι, νομίζοντας ότι το πιο κοντινό σε εμάς άγριο ζώο είναι κάποιο λιοντάρι κλεισμένο σε κλουβί, σε ζωολογικό κήπο. Η Ελλάδα ακόμα και σήμερα έχει άγρια ζωή. Είτε μιλάμε για βουνό, είτε για πεδιάδες, είτε για θάλασσα. Έχει άγρια ζωή. Και όχι, δεν πέταξαν οι οικολόγοι καρχαρίες στη θάλασσα. Μαλάκα, τι ακούσαμε πάλι? Λες και υπάρχουν κάποιες κρυφές οργανώσεις που εκτρέφουν καρχαρίες σε μυστικές βάσεις και μετά τους αμολάνε στο νερό για να φάνε τον κόσμο και να κυριεύσουν τη γη. Τα ίδια βέβαια και για τις οχές, τους λύκους, τις αρκούδες και ό,τι αναπνέει και δεν μας βολεύει. Επίσης, ξεκολλήστε με τη λέξη οικολόγος. Το να προστατεύεις και να βοηθάς ζώα δεν σε κάνει οικολόγο. Η οικολογία δεν είναι 5 χίπηδες που μαζεύονται στη Σαμοθράκη και αράζουν κάτω από τα δέντρα πίνοντας μπάφους. Η οικολογία είναι μια διακλαδική επιστήμη. Αφορά πολλές επιστήμες μαζί. Επικεντρώνεται στις αλληλεπιδράσεις μεταξύ των οργανισμών και του περιβάλλοντος τους και βασίζεται σε πολλούς διαφορετικούς επιστημονικούς κλάδους. Ιδιαίτερα στη γεωλογία, στη γεωγραφία, τη μετεωρολογία, την εδαφολογία, τη χημεία και τη φυσική. Τόσα χρόνια λοιπόν οι απειλές σε εμάς συνεχίζονται, αλλά εμείς εκεί μπάστακες. Αναλύουμε τα είδη καρχαριών στην Ελλάδα, φτιάξαμε χάρτες επισημαίνοντας τις περιοχές που εμφανίζονται, φτιάξαμε επίσης χάρτες με τα σημεία επιθέσεων που έγιναν στην Ελλάδα, συνεργαζόμαστε με επιστήμονες παίρνοντας αλλά και δίνοντας σε αυτούς πληροφορίες.
Αναδεικνύουμε το πόσο σημαντική είναι η παρουσία καρχαριών αλλά και όλων των πλασμάτων για το περιβάλλον, και πάνω απ' όλα μάθαμε σε προς το παρόν λίγους να ξεχωρίζουν ένα καρχαρία από μια ζαργάνα και ένα δελφίνι. Ναι, ακόμα και αυτό. Το να είσαι ενήλικας, να ζεις το 2023 και να μην μπορείς να ξεχωρίσεις ένα δελφίνι από ένα καρχαρία είναι θλιβερό. Και δεν μιλάω για περιπτώσεις που φαίνεται ένα πτερίγιο και άντε να κάτσεις να βγάλεις άκρη στο τι μπορεί να είναι, αλλά για περιπτώσεις που φαίνεται όλο το ζώο. Να κολυμπάει δίπλα σου καρχαρίας και να λες δελφίνι. Συνεχίζοντας λοιπόν, ας μιλήσουμε για το που βρισκόμαστε τώρα. Τώρα οι καρχαρίες παίζουν στα ρεπορτάζ μέχρι να έρθει το επόμενο καυτό θέμα. Και πιθανόν να ήρθε το επόμενο καυτό θέμα. Μιλάω για το φίδι δαίμονα, τον πανούργο λαφιάτη. Πώς όμως κάνεις καυτό θέμα έναν λαφιάτη, ένα λαφιατάκο ρε φίλε, ο οποίος ούτε επιθετικό είδος φιδιού είναι, ούτε δηλητήριο έχει, ούτε καν είναι σπάνιο στην Ελλάδα. Το βαφτίζει δεντρογαλιά, που και σαν όνομα ακούγεται λίγο πιο επικίνδυνο από το λαφιάτης, ρίχνεις και μια τιτλάρα για Πούλιτζερ και είσαι έτοιμος. Φίδι σπέρνει τον δρόμο σε παραλία. Ένα φίδι έχει σπείρει τον δρόμο σε παραλία της Εύβοιας, καθώς πυκνά συχνά όσοι επισκέπτονται την παραλία το έχουν συναντήσει είτε στην αμμουδιά είτε στη θάλασσα. Και συνεχίζουν να επισκέπτονται τη συγκεκριμένη παραλία, συχνά πυκνά. Αλλά έχει σπείρει τρόμο. Μήπως ο τίτλος είναι για τον Μπέο, όπως και εσύ που το έγραψες? Όπως και το ότι ένα λαφιάτη τον έχεις βαφτίσει δεντρογαλιά. Παρακάτω στο ρεπορτάζ μας λέει ότι ένας από τους ανθρώπους που επισκέφτηκε την παραλία είδε το φίδι μέσα στη θάλασσα και το κατέγραψε σε βίντεο. Και αργότερα ο ίδιος δήλωσε πως δεν μου έχει ξανασυμβεί κάτι τέτοιο, έπαθα σοκ. Ενώ μετά στο ρεπορτάζ μας λέει, κάτοικοι της περιοχής έχουν δηλώσει πως δεν είναι η πρώτη φορά που ο απρόσκλητος επισκέπτης κατεβαίνει για μια βουτιά. Και φυσικά δεν είναι η πρώτη φορά και ούτε η τελευταία. Αν γνώριζες πανάσχετε αρθρογράφε πόσο καλοί κολυμβητές είναι οι λαφιάτες και γενικότερα τα φίδια, δεν θα είχες καν τέτοιο τίτλο στο άρθρο σου και πιθανόν ούτε άρθρο. Ή μπορεί και ανάγραφες για να μαζέψεις κλικ. Έτσι δεν είναι? Πάμε στους καρχαρίες όμως. Σήμερα το βίντεο είναι λίγο γενικό, εκτός από τον καρχαρία τίγρη. Σαν κανάλι ασχολούμαστε κατά κύριο λόγο με καρχαρίες, οπότε το να σας τρομοκρατούμε με φίδια στη θάλασσα είναι αντιδιοντολογικό και πάνω απ' όλα μας υποβαθμίζει. Οπότε καλύτερα να σας τρομοκρατήσουμε με ανθρωποφάγους καρχαρίες στη θάλασσα. Πριν μιλήσουμε για τον τίγρη, για να δούμε τι νέα παίζουν με καρχαρίες αυτές τις μέρες. Ταχύτατος και επιθετικός τελικά ήταν ο καρχαρίας που εντοπίστηκε 3 χιλιόμετρα έξω από το λιμάνι της Ζακίνθου, μεταξύ Κιλίνης και Κεφαλονιάς, προμηνός. Πού το θυμηθήκατε ρε μάγκες μετά από ένα μήνα αυτό το καρχαρία? Κάτσε να διαβάσω και τι λέει. Αναστάτωση προκλήθηκε τις τελευταίες ημέρες στα νησιά του Ιωνίου λόγω της εμφάνισης ενός ανθρωποφάγου καρχαρία 3 χιλιόμετρα έξω από το λιμάνι της Ζακίνθου, μεταξύ Κιλίνης και Κεφαλονιάς. Ο καρχαρίας, όπως σας είχαμε αναφέρει στο ProNews. Τι λέει εδώ? Πηγή ProNews. Τι έγινε ρε Κεφαλονιά magazine.gr? Μαζεύουμε γνώση από την εγκυκλοπαίδεια γενικών γνώσεων που λέγεται ProNews. Πάμε λοιπόν να δούμε γιατί θυμήθηκαν τον Μάκο που εμφανίστηκε στη Ζάκυνθο πριν από ένα μήνα. Διαβάζοντας το άρθρο, στεκόμαστε εδώ. Σύμφωνα με τους ειδικούς, ο καρχαρίας που εντόπισε ο ψαράς λίγα χιλιόμετρα έξω από το λιμάνι της Ζακίνθου είναι της οικογένειας Μάκο. Ανθρωποφάγος και πολύ επιθετικός. Με το ΑΖ Animal ή μάλλον AZ Animal να τον κατατάσσει ως τον 7ο πιο επιθετικό καρχαρία και να στέκεται στο δάγκωμά του, το οποίο χαρακτηρίζει ως δεύτερο πιο δυνατό μετά του κροκοδίλου. Βλέπω ότι βρήκαν να γράψουν για κάτι που πραγματικά δεν γνωρίζαμε. Ότι ένας μάκος έχει δυνατότερο δάγκωμα από έναν λευκό καρχαρία ή έναν bull shark. Αλλά από πού πήραν τέτοια γνώση μωρέ? AZ Animal λέει. Τι είναι τούτο? Έχει μια λίστα εδώ με τους 7 πιο επιθετικούς καρχαρίες του κόσμου. Όπα, για μισό λεπτό. Δεν έχει τον ωκεάνιο μέσα στους επιθετικούς? Στη φωτογραφία του bull shark έχει φωτογραφία από Sun Tiger. Σοβαρότατη πηγή. Τέτοιες λίστες παίζουν χιλιάδες στο ίντερνετ. Ο καθένας κάνει τη δική του με τον ποιο θεωρεί πιο επιθετικό. Αν θέλετε να μάθετε ποιος είναι ο πιο επιθετικός καρχαρίας, ή μάλλον ποια είναι η λίστα με τους 10 πιο επιθετικούς καρχαρίες ή 10 πιο επικίνδυνους καρχαρίες, μπείτε να δείτε εδώ πέρα το βίντεο που έχουμε κάνει και εξηγούμε και γιατί είναι οι συγκεκριμένοι καρχαρίες οι 10 πιο επιθετικοί. Φυσικά, ό,τι λίστα και να βρείτε στο ίντερνετ, όλες στις δύο πρώτες θέσεις βάζουν τον λευκό καρχαρία και τον τίγρη, και στις επόμενες ανακατεύουν την τράπελα. Ας συνεχίσουμε. Η παρουσία καρχαριών έχει αυξηθεί πραγματικά, αλλά μόνο στο ίντερνετ και την τηλεόραση. Στη θάλασσα όλα δείχνουν ότι οι καρχαρίες έχουν μειωθεί σε δραματικά ποσοστά. Αναλύσαμε ήδη το λόγο άλλωστε της αύξησης θεάσεων καρχαριών στα social. Αλλά θα το ξανακάνουμε γιατί η επανάληψη είναι η μητέρα της μαθήσεως. Από τα εκατομμύρια Ελλήνων και ξένων τουριστών που επισκέπτονται κάθε χρόνο στις παραλίες μας,
Όλοι, μα όλοι έχουν μαζί τους μία κάμερα στο κινητό τους. Όλοι όμως. Και αν ένας γαλάζιος αρχίσει να κόβει βόλτες στο λουτράκι σήμερα και το βιντεοσκοπήσουμε με το κινητό μας, και αύριο ο ίδιος Καρχαρίας εμφανιστεί ή αποφασίσει να πάει στο Αλεποχώρι και το βιντεοσκοπήσουν εκεί πέρα, και μεθαύριο στην Ψάθα και μετά στο Πόρτο Γερμενό, τι θα έχουμε? 4 βιντεοσκοπήσεις γαλάζιου Καρχαρία σε 4 διαφορετικά μέρη σε 4 ημέρες. Ένας μόνο Καρχαρίας και ο κόσμος θα λέει ότι γέμισαν οι θάλασσές μας με Καρχαρίες και δώσ' του τα ρεπορτάζ και πρωτοσέλιδα και σπήρε πανικό στον κόσμο. Και σας ρωτάω, πόση λογική χρειάζεται να διαθέτει ένας μέσος άνθρωπος για να συνειδητοποιήσει ότι η θάλασσα δεν έχει σύνορα και πινακίδες? Ότι ένα ψάρι που κολυμπάει σήμερα εδώ, αύριο μπορεί να κολυμπάει αλλού. Και επειδή σε αντίθεση με μερικούς εμείς δεν πιστεύουμε ότι ο κόσμος είναι ηλίθιος, αλλά παραπληροφορημένος, είμαστε εδώ για να σας αναλύουμε όσα αφορούν τους Καρχαρίες. Οι Καρχαρίες λιγοστεύουν λοιπόν και εκτός από την υπεραλίευση φταίνε και άλλοι παράγοντες. Και όταν λέμε υπεραλίευση, μην τρελαίνεστε. Δεν εννοούμε μόνο του Καρχαρία, αλλά και των θυραμάτων τους. Όταν το ζώο δεν έχει κάτι για να τραφεί, απλά θα φύγει. Και έτσι η θάλασσα θα μείνει στήρα, χωρίς μικρά ψάρια, χωρίς μεγάλα ψάρια, μένοντας μόνο οι αχινοί και οι δράκενες. Και αλήθεια σας ενημέρωσε κανείς από τα λαλίστατα κανάλια φέτος για τον υπερπληθυσμό δράκενας και το πόσο πόνο προκαλεί το τσιμπημά της? Φυσικά και όχι. Δεν μας έφταναν οι Καρχαρίες, άλλωστε θα έχουμε και τις δράκενες τώρα. Αλλά ναι, το να κάψεις όλη τη Ρόδο και σιγά σιγά όλα τα νησιά με σοβαρότατο αντίκτυπο στον τουρισμό δεν είναι κακό. Οι Καρχαρίες και οι δράκενες είναι τα τέρατα που πρέπει να αποσιωπήσουμε την ύπαρξή τους. Το έχω ξεχάσει αυτό. Εκτός από την υπεραλίευση όμως έχουμε και την κλιματική αλλαγή. Τα νερά λέει θερμαίνονται και οι είδη που ζουν στα νερά μας φεύγουν και έρχονται άλλα είδη, νέα, που δεν ζούσαν εδώ. Και κάπως έτσι υπάρχει περίπτωση να εμφανιστούν και είδη Καρχαριών που δεν ζούσαν εδώ, όπως ο τίγρης, ο οποίος προτιμάει τα πολύ θερμά νερά. Και αφού οι θάλασσες μας στην Ελλάδα αρχίζουν να έχουν μεγάλες θερμοκρασίες στα νερά τους, και αφού οι Καρχαρίες τίγρης κολυμπούν ήδη στη Μεσόγειο, τι θα τους εμποδίσει να στραφούν προς κάποια ελληνική παραλία? Πάμε λοιπόν να δούμε τι ισχύει και το αν υπάρχουν πράγματι πιθανότητες στο άμεσο ή απότερο μέλλον να βλέπουμε εκτός από γαλάζιους και μάκο Καρχαρίες τίγρης στα νερά μας. Ο τίγρης λοιπόν, ο Γκαλοκέρδο κουβιέρ, ανήκει στην οικογένεια των Καρχαρινίδων. Είναι ένα μεγάλο αρπακτικό ψάρι με μέγεθος που αρκετές φορές ξεπερνάει τα 5 μέτρα. Και το κύριο χαρακτηριστικό του είναι οι σκούρες ραβδόες στο σώμα του, οι οποίες μοιάζουν με το μοτίβο της τίγρης. Είναι πραγματικά ένα αποφάγο ψάρι και τρέφεται σχεδόν με ό,τι βρει στη θάλασσα. Από ψάρια, φώκες και οστρακόδρεμα μέχρι καρχαρίες, θαλασσοπούλια και πτώματα άλλων ζώων. Μέχρι και σκουπίδια έχουν βρεθεί στο στομάχι του. Επίσης, μιας και μιλάμε για Καρχαρίες τίγρης, τελευταία παίζει ένα βίντεο στα social με έναν Καρχαρία τίγρη που προσπαθεί να σώσει μια χελώνα. Βλέπουμε τον Καρχαρία να σμπρώχνει με προσοχή μια θαλάσσια χελώνα, φέροντας την όλο και πιο κοντά σε μια βάρκα για να τη βοηθήσουν οι καλοί άνθρωποι και να αφαιρέσουν το σκοινί που ήταν δεμένο γύρω από το λαιμό της. Έξυπνος και ευαίσθητος Καρχαρίας τίγρης. Μόνο που η αλήθεια είναι λίγο διαφορετική. Μετά από προσεκτική ανάλυση του βίντεο, διαπιστώσαμε ότι πρόκειται για δύο clips κομμένα και αραμένα για να μοιάζουν ότι ο Καρχαρίας βοηθάει τη χελώνα. Στο πρώτο βίντεο βλέπουμε ένα Καρχαρία τίγρη που θέλει να φάει, όχι να φάει, να διαλύσει μια χελώνα και προσπαθεί να την αρπάξει. Παρ' όλα αυτά, λόγω του σκληρού καβουκιού αλλά και των απόνερων που αφήνει το σκάφος που βλέπετε, και καθαρά επειδή η χελώνα ήταν κολόφαρδη, μόνο έτσι μπορεί να θεωρηθεί αυτή η χελώνα, στριμώχτηκε μεταξύ του σκάφους και των δοντιών του Καρχαρία και οι άνθρωποι πρόλαβαν και την έβγαλαν. Εδώ θα δείτε το πραγματικό βίντεο. Την ώρα όμως που τη σηκώνουν και τη φέρνουν στη βάρκα, βλέπουμε ότι ο λαιμός της είναι πεντακάθαρος. Δεν υπάρχει ίχνος σκοινιού. Σε αντίθεση με το δεύτερο βίντεο, που βλέπουμε πόσο τραυματισμένη είναι η χελώνα από το σκοινί και καταλαβαίνουμε από τους χρωματισμούς κιόλας ότι τα δύο ζώα αυτά είναι διαφορετικά. Και όπως σας λέμε εδώ και χρόνια, μην πιστεύετε ότι βλέπετε στο ίντερνετ. Οι Καρχαρίες τίγρης λοιπόν βρίσκονται συνήθως σε τροπικά και υποτροπικά νερά και η κατανομή τους είναι κυρίως στον ανοιχτό ωκεανό και κατά μήκος των ακτών θερμών περιοχών. Η Μεσόγειος θάλασσα, συμπεριλαμβανομένων των ελληνικών υδάτων, έχει διαφορετικές περιβαλλοντολογικές συνθήκες σε σύγκριση με τον τυπικό βιότοπο του Καρχαρία τίγρη. Είναι μια ημίκλειστη θάλασσα με χαμηλότερη αλατότητα και ψυχρότερες θερμοκρασίες από τα τροπικά και υποτροπικά νερά, όπου συνήθως απαντάς τους Καρχαρίες τίγρης. Αυτοί οι παράγοντες
Μαζί με τον γεωγραφικό διαχωρισμό μεταξύ Μεσογείου και του τυπικού φάσματος που κινεί το Τίγρης, καθιστούν σχεδόν απίθανη την εμφάνισή του στα ελληνικά νερά. Φυσικά, μπορεί να υπάρξουν, όπως ήδη υπήρξαν, σπάνιες περιπτώσεις μεμονωμένων καρχαρίων τίγρη που περιπλανούνται έξω από τη συνηθισμένη τους εμβέλεια, λόγω διαφόρων παραγόντων όπως τα ωκεάνια ρεύματα ή ακόμα και κάποιο σφάλμα στην πλοήγησή τους. Για παράδειγμα, στις 7 Ιανουαρίου του 2015, δύο νεαροί καρχαρίες τίγρης, ένα αρσενικό και ένα θηλυκό, πιάστηκαν στα λιβικά ύδατα βορειοανατολικά της Τρίπολης. Οι δύο πρώτες καταγραφές τους ήταν στην Μάλαγα της Ισπανίας το 1994 και ο δεύτερος ήταν στη Σικελία της Ιταλίας, αν και θεωρούνταν πάντα αμφίβολοι από τους επιστήμονες. Επειδή οι μόνες αποδείξεις ήταν βασιζόμενες αποκλειστικά σε σιαγόνες καρχαρίων τίγρη, χωρίς ωστόσο να υπάρξει καμία αναφορά για ζωντανά άτομα. Φυσικά, οι περιβαλλοντολογικές συνθήκες μπορεί να αλλάξουν με την πάροδο του χρόνου και η κατανομή των ειδών μπορεί να αλλάξει και αυτή ανάλογα με διάφορους παράγοντες, όπως κλιματική αλλαγή ή διάφορες ανθρώπινες δραστηριότητες. Και χωρίς να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, ένα πανφάγο ψάρι όπως ο καρχαρίας τίγρης, μεγαλύτερο των 4 μέτρων, που συνηθίζει να κολυμπάει σε πολύ ρηχά νερά, θα δημιουργήσει σημαντικό πρόβλημα στις θάλασσές μας. Αλλά αυτό, φίλοι μου, δεν θα γίνει από τη μία μέρα στην άλλη, ούτε μέσα σε λίγα χρόνια. Προς το παρόν, λοιπόν, απολαύστε τα μπάνια σας και πάντα με προσοχή. Δεν είναι οι καρχαρίες που έχουν σκοτώσει τον κόσμο στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Είναι τα σκάφη και οι πνιγμοί. Αυτά για σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe και μοιραστείτε το με τον κόσμο για να σταματήσει η παραπληροφόρηση. Στα social θα μας βρείτε εδώ. Εμείς τα λέμε στο επόμενο.